Χαιρετίζω τις εργασίες του 6ου Διεθνούς Συνεδρίου για την Προώθηση Εκπαιδευτικής Καινοτομίας. Τίτλος της εισήγησής μου είναι «Πόλεμος και ειρήνη με την οπτική του φύλου, ένα πρόγραμμα έμφυλων δραστηριοτήτων για τον νηπιαγωγείο». Από την ανασκόπηση βιβλιογραφίας προκύπτει ότι η αντιλήψη των παιδιών της προσχολικής ηλικίας υφίστανται σημαντική μορφοποίηση κατά την εισαγωγή τους στο νηπιαγωγείο, ειδικά όσον αφορά το φύλο. Επίσης, υπάρχουν έμφυλα στερεότυπα σχετικά με τη θέση του φύλου σε περιόδους ειρήνης και πολέμου. Παραδοσιακά, ο πόλεμος συνδέεται με το ανδρικό φύλο, τη βία, την αγριότητα, ενώ αξίες όπως η γενναιότητα, η ανδρεία ή η αυταπάρνηση τείνουν να θεωρούνται ανδρικά χαρακτηριστικά. Η ειρήνη και οι δράσεις υπέρ αυτής σχετίζονται περισσότερο με το γυναικείο φύλο, όπως άλλωστε και οι έννοιες της φροντίδας και της ευαισθησίας. Το ερευνητικό μας λοιπόν ερώτημα ήταν σε ποιο βαθμό η υλοποίηση ενός προγράμματος έμφυλων δραστηριοτήτων για την ιστορία στον νηπιαγωγείο μπορεί να οδηγήσει στην αποδόμηση των αντίστοιχων έμφυλων στερεοτύπων. Το πρόγραμμα εφαρμόστηκε σε μια τάξη νηπιαγωγείου με 14 παιδιά, 12 νήπια και 2 προείπνηπια και διήρκησε περίπου 2 εβδομάδες. Η διδακτική παρέμβαση βασίστηκε στις αρχές της διαθεματικότητας, στη βιωματική μέθοδο της διδασκαλίας και στην συνεργατική μέθοδο την εργασία σε ομάδες. Αφόρμηση για την υλοποίηση της παρέμβασης στάθηκε η επέτειος της 28ης Οκτωβρίου και συγκεκριμένα το φωτογραφικό υλικό που αναρτήθηκε σε περίπτωτο σημείο μέσα στην τάξη, ειδικότερα η φωτογραφία που βλέπετε στην οθόνη σας, που προκάλεσε την απορία των νηπίων γιατί βρίσκεται μαζί με τις υπόλοιπες φωτογραφίες του πολέμου αφού οι γυναίκες δεν πηγαίνουν στον πόλεμο. Το παρεμβατικό μας πρόγραμμα ξεκίνησε με μια διερεύνηση των αρχικών ιδεών των νηπίων, όπου αποτύπωσαν σε χαρτί την μορφή του πολέμου και της ειρήνης, στην περίπτωση που ήταν άνθρωπος, και ακολούθησε σχετική συζήτηση και αιτιολόγηση με βάση το σχέδιο αυτό. Παράλληλα, διενεργήθηκαν και συνεντεύξεις με χρήση εικόνων από τον πόλεμο σχετικά με τις δράσεις και τις αξίες και συζήτηση με τα νήπια. Ενδεικτικά κάποιες εργασίες των νηπίων από την αποτύπωση του πολέμου και της ειρήνης ως άνθρωπου. Από την συνέντευξη διαπιστώθηκε ότι η πλειοψηφία των νηπίων θεωρούν ότι εικόνες, δράσεις όπως η οδήγηση ενός στρατιωτικού οχήματος, η τροφοδοσία των στρατιωτών, ο χειρισμός όπλου, η μεταφορά στρατιωτικού υλικού, ανατείναξη γέφυρας, κατάρρευση αεροπλάνου, όπως επίσης και αξίες όπως το θάρρος, η γενναιότητα, αφορούν αποκλειστικά το ανδρικό φύλο, η περίθαλψη των τραυματιών αποκλειστικά το γυναικείο φύλο, όπως επίσης και τα συναισθήματα της λύπης και του φόβου. Ακολούθησε καταγραφή των αρχικών ιδεών των νηπίων σε πίνακα διπλής εισόδου και καταμέτρηση των ιδεών τους, προκειμένου να δούμε στο σύνολο των νηπίων πόσα παιδιά σχετίζουν τον πόλεμο με το ανδρικό φύλο και πόσα παιδιά την ειρήνη με το γυναικείο φύλο ή και με τα δύο φύλα μαζί. Έτσι λοιπόν προέκυψε ότι αν ο πόλεμος ήταν άνθρωπος, 8 παιδιά πιστεύουν ότι θα ήταν αγόρι, 3 παιδιά ότι θα ήταν κορίτσι. Εάν η ειρήνη ήταν άνθρωπος, 8 παιδιά πιστεύουν ότι θα ήταν κορίτσι, 2 ότι θα ήταν αγόρι και 1 παιδί ότι θα μπορούσε να είναι είτε αγόρι είτε κορίτσι. Ωστόσο πρόκειται για ένα προνήπιο που ζωγράφισε την ειρήνη ως αγόρι και ως κορίτσι και δεν μπορούσε να αιτιολογήσει την απάντησή του. Ακολούθησε, προκειμένου για να ανασκευάσουμε τις αντιλήψεις των νηπίων και να προσελκύσουμε το ενδιαφέρον, η σύνθεση ενός ψηφιακού παζλ που υπεικόνιζε τις γυναίκες της αντίστασης με στρατικά ρούχα και όπλα, όπου τα νήπια σε τακτά χρονικά διαστήματα καλούνται να μαντέψουν την εικόνα. Η προσοχή των νηπίων εστιαζόταν στα στρατιωτικά ρούχα και πολύ πριν τη συμπλήρωση του παζλ θεωρούσαν ότι το παζλ αυτό απεικονίζει άντρες στον πόλεμο. Ακολούθησε επίσκεψη στο Στρατιωτικό Μουσείο της Κομοτηνής για να ανακαλύψουμε αποδείξεις για το ρόλο των γυναικών στον πόλεμο, όπου και διαπιστώσαμε ότι οι γυναίκες στον πόλεμο εργάστηκαν ως νοσοκόμες, μεταφορές στρατιωτικού υλικού, όπως επίσης και στην αντίσταση. Για να δούμε λοιπόν το ρόλο των γυναικών στην αντίσταση, έγινε προβολή ενός βίντεο με προσωπικές
προσωπικές μαρτυρίες των γυναικών, ακολούθησε συζήτηση όπου επικεντρωθήκαμε στη γενναιότητα που έδειξαν στην αυτοθυσία, τον ηρωισμό και τα συναισθήματά τους των γυναικών στην αντίσταση. Ακολούθως έγινε μια παρουσίαση στον υπολογιστή με εικόνες πολέμου και ειρήνης, με άνδρες και γυναίκες, προκειμένου να συνειδητοποιήσουν ότι τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες διακρίνονται για την γενναιότητα και την αυτοθυσία τους σε καιρό πολέμου, και τόσο οι άνδρες όσο και οι γυναίκες σε καιρό ειρήνης για τη φροντίδα και την ευαισθησία τους. Έγινε προσπάθεια μέσω της συζήτησης να οδηγηθούν τα νήπια στο συμπέρασμα ότι τόσο οι γυναίκες όσο και οι άντρες μπορούν να κάνουν τις ίδιες εργασίες, αποστολές σε πόλεμο και ειρήνη. Ακολούθησε δραματοποίηση σκηνών πολέμου με επιθυμία των νηπίων, όπου έγινε αντιστροφή των ρόλων και οι γυναίκες πήγαν στον πόλεμο να πολεμήσουν, οι άντρες κουβαλούσαν τα πολεμοφόδια, και δραματοποίηση σκηνών ειρήνης με μια οικογένεια που έτρωγε στο σπίτι, όπου ο πατέρας ετοιμάζει το φαγητό και ταΐζει τα παιδιά, η μητέρα πηγαίνει στην εργασία και κάνει τις δουλειές του σπιτιού μαζί με τον πατέρα. Στη συνέχεια τα παιδιά χωρίστηκαν σε δύο ομάδες, την ομάδα του πολέμου και την ομάδα της ειρήνης, με κλήρωση, και κλήθηκαν να αποτυπώσουν εικαστικά τόσο τον πόλεμο όσο και την ειρήνη με διάφορα υλικά σε χαρτί του μέτρου. Για να αξιολογήσουμε την επίτευξη των στόχων του προγράμματος, προχωρήσαμε σε μια δραστηριότητα ψηφοφορίας, όπου παρουσιάστηκε στα νήπια ένας πίνακας με τις εικόνες και τις λέξεις που είχαν γνωρίσει κατά τη διάρκεια της αρχικής συνέντευξης, και τα παιδιά θα πρέπει να αντιστοιχίσουν τις δραστηριότητες αυτές με ένα από τα δύο φύλλα ή και τα δύο. Έτσι λοιπόν διαπιστώθηκε ότι μετά την παρέμβαση υπήρξε μία αλλαγή όσον αφορά τις αντιλήψεις των νηπίων σχετικά με δράσεις του πολέμου, που βλέπουμε ότι πλέον θεωρούν ότι όλες οι εικόνες του πολέμου, τα συναισθήματα και οι αξίες σχετίζονται και με το ανδρικό και με το γυναικείο φύλο. Στο τέλος πραγματοποιήθηκε για άλλη μία φορά η διερεύνηση των ιδεών των νηπίων σχετικά με το φύλο του πολέμου και της ειρήνης μέσω σχεδίασης, και έγινε σύγκριση των αρχικών και τελικών σχεδίων. Μετά την παρέμβαση λοιπόν έχουμε την πλειοψηφία των νηπίων να πιστεύουν ότι ο πόλεμος θα μπορούσε να ήταν είτε αγόρι είτε κορίτσι, όπως επίσης το ίδιο θα μπορούσε και η ειρήνη να είναι είτε αγόρι είτε κορίτσι. Φυσικά κάποια παιδιά έμειναν αμετάβλητα στις αρχικές τους αντιλήψεις. Όσον αφορά το παρεμβατικό πρόγραμμα, αν και η χρονική του διάρκεια ήταν μικρή, μέχρι 2 εβδομάδες, διαπιστώθηκε όμως σημαντική μετατόπιση στις αρχικές τους αντιλήψεις. Το δείγμα όμως είναι μικρό, δεν μπορούμε να μιλάμε για μια γενίκευση των αποτελεσμάτων. Οι στόχοι του παρεμβατικού προγράμματος επιτεύχθηκαν στο σύνολο σχεδόν των νηπίων, αφού πραγματοποιήθηκε όντως μια αλλαγή στην οπτική με την οποία βλέπουν, από την οπτική του φύλου του πολέμου και της ειρήνης, και έγινε αντιληπτή η συμβολή των γυναικών στον πόλεμο, καθώς και ότι η αυτοθυσία δεν προσδιορίζει μόνο το ανδρικό φύλο, όπως και η φροντίδα μόνο το γυναικείο. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.